Τα τελευταία 6 χρόνια η Δημοτική Παράταξη του Θωμά Μαργαρίτη έμεινε ανεξεταστέα στα προβλήματα της δράμας. Η μία χαμένη χρονιά διαδέχεται την άλλη. Οι καταγγελίες για παραποιήσεις, ατασταλίες, αδιαφορία είναι καθημερινές. Η πρακτική της αδιαφάνειας είναι καθημερινότητα, ενώ τα πραγματικά προβλήματα συσσωρεύονται. Η ανεργία έχει καθιερωθεί ως πρωταγωνιστής του Δήμου Δράμας, ενώ οι κουμπάροι και οι μέτεροι απολαμβάνουν υπερβολικούς μισθούς και πρακτικές. Οδηγοί και πεζοί αντιμετωπίζουν την καθημερινότητα στα όρια της νευρικής κρίσης. Οι αθλητές αγανακτισμένοι με την αδιαφορία και την ανυπαρξία των αθλητικών εγκαταστάσεων. Ο Δήμος ένας απέραντος σκουπιδότοπος. Αμέλεια, αδιαφορία, ανεπάρκεια. Στα δημοτικά έργα, η συναφής πρακτική της αδιαφορίας, νέες κοστολογήσεις, παρατάσεις, συμφωνίες και συμβάσεις κάτω από το τραπέζι. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι οι διευθυντικές καρέκλες και οι αλόγιστες πατάλες. Πόλη και ζωή, δίνει λύσεις. Δεσμευόμαστε για αξιοκρατία και διαφάνεια. Όλες οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου αναρτημένες στο διαδίκτυο. Διεκδίκηση ευρωπαϊκών προγραμμάτων με στόχο την αναβάθμιση και την ανάπτυξη του Δήμου. Μειώνουμε την ανεργία δημιουργώντας νέες θέσεις εργασίας με την μέθοδο της αυτεπιστασίας. Ανάπλαση και αναδιοργάνωση του κυκλοφοριακού του Δήμου. Δημιουργία χώρων στάθμευσης σε κομβικά σημεία της πόλης. Διέξοδος των νέων στον πολιτισμό και τον αθλητισμό, με χρηματοδότηση σε έργα υποδομής και αθλητικές πολιτιστικές εκδηλώσεις. Είμαστε δίπλα σε κάθε δραμηνό πολίτη. Δίνουμε ίσες ευκαιρίες σε όλους. Αξιοποιούμε τους δραμηνούς επιστήμονες, τα δραμηνά προϊόντα και τις δραμηνές επιχειρήσεις. Πόλη και ζωή. Αλλάζουμε τη Δράμα τώρα.